Ξέρεις αυτόν τον τρόπο για να κλείνεις την εισιτήρια με το Skyscanner? Πάμε να σου δείξω. Μπαίνουμε στην εφαρμογή Skyscanner και πηγαίνουμε στις πτήσεις. Εδώ πέρα διαλέγουμε από που θέλουμε να φύγουμε, Θεσσαλονίκη στη συγκεκριμένη περίπτωση, και που πηγαίνουμε παντού. Βάζοντας αυτή την επιλογή θα μας βγάλει όλους τους διαθέσιμους προορισμούς. Στην ημερομηνία διαλέγουμε αναζήτηση ανά πάσα στιγμή και έτσι μας βγάζει όλους τους προορισμούς οποιαδήποτε στιγμή μέσα στο χρόνο. Βλέπουμε εδώ πέρα διάφορες επιλογές, πατάμε την πιο φθηνή στη συγκεκριμένη περίπτωση τη Μάλτα, πηγαίνουμε Βαλέτα, βλέπουμε εδώ πέρα το συνδυασμό πτήσεων και ημερομηνιών που μας βγάζει, επιλέγουμε αυτό που θέλουμε, βλέπουμε τις ημερομηνίες και τις ώρες και μπαίνουμε μέσα σε αυτή που μας ενδιαφέρει, επιλέγουμε από ποιον πάροχο θέλουμε να κλείσουμε τα εισιτήρια. Εγώ συνήθως προτιμώ την αεροπορική, οπότε εδώ πέρα πηγαίνω στη Ryanair, μπαίνω μέσα και βλέπω την πτήση, εάν με βολεύει, κλείνουμε τα εισιτήρια και έτοιμοι. Τώρα, αν θέλουμε κάποιο συγκεκριμένο μήνα, πηγαίνουμε στην αρχική οθόνη, διαλέγουμε από πού ταξιδεύουμε και πάλι το αεροδρόμιο της επιλογής μας, πού θέλουμε να πάμε πάλι παντού και στις ημερομηνίες επιλέγουμε ολόκληρο το μήνα, επιλέγουμε για παράδειγμα το Δεκέμβριο και μας βγάζει και πάλι εδώ πέρα όλες τις διαθέσιμες πτήσεις, προορισμούς, επιλέγουμε Ρουμανία που είναι ο πιο φθηνός, μας βγάζει και πάλι συνδυασμό ημερομηνιών εδώ πέρα, διαλέγουμε αυτό που μας ενδιαφέρει, μπαίνουμε μέσα, βλέπουμε τις ημερομηνίες, επιλέγουμε πάροχο και πάλι εγώ προτιμώ να επιλέγω την αεροπορική, οπότε εδώ πέρα Ryanair και πάλι μπαίνω μέσα, βλέπω λεπτομέρειες για την πτήση, την τιμή και αν με βολεύει, οπότε από εδώ κλείνουμε και καλά ταξίδια.